προσπάθησε να μου ρίξει και δεν πρόκειται. Πάει το λοιπόν. Κάνε και λόγια. Άμα θέλω λέω σε έναν άλλο να σου πει μπαν για 30 μέρες να μην μπορέσει να μπεις. Θέλεις? Οκ, του πω εγώ και το ID σου. Έτσι κάνουμε. Να το βλέπεις πάνω κάτω να κάνει. Το ξέρα. Που δεν έχει βγει από μια εβδομάδα, έχει βγει και χρόνια. Έχω βρει φίλο που με έχει κάνει από το training. Α, πού είσαι? Τώρα μπορώ να σε σκοτώνω. Τι βγήκες? Κάνε κανένας Γερμανός. 40 λεπτά. 40 λεπτά βίντεο. Για στείλει να τον δω μια. Παίζει να με έχει κάνει και εμένα. Πώς το λένε? Έχω και ένα φίλο που είναι κορίτσι. Αυτό το βίντεο.